Greek English Interlinear New Testament. Listen to and learn the Greek New Testament. Book of Revelation, chapter 13. Verse 1. Και είδον εκ της θαλάσσης θηρίον αναβαίνον, έχων κέρατα 10 και κεφαλάς 7, και επί των κεράτων αυτού 10 διαδήματα, και επί τας κεφαλάς αυτού ονόματα βλασφημίας. Και είδον εκ της θαλάσσης θηρίον αναβαίνον, έχων κέρατα 10 και κεφαλάς 7, και επί των κεράτων αυτού 10 διαδήματα, και επί τας κεφαλάς αυτού ονόματα βλασφημίας. Verse 2. Και το θηρίον ο είδον ειν όμοιον παρδάλι, και οι πόδες αυτού ως άρκου, και το στόμα αυτού ως στόμα λεόντος, και έδωκεν αυτό ο δράκον την δύναμιν αυτού, και των θρόνων αυτού, και εξουσίαν μεγάλην. Και το θηρίον ο είδον ειν όμοιον παρδάλι, και οι πόδες αυτού ως άρκου, και το στόμα αυτού ως στόμα λεόντος, και έδωκεν αυτό ο δράκον την δύναμιν αυτού, και των θρόνων αυτού, και εξουσίαν μεγάλην. Verse 3. Και μίαν εκ των κεφαλών αυτού ως εσφαγμένην εις θανάτων, και η πληγή του θανάτου αυτού εθραπεύθη, και εταυμάστη όλη η γη ο πίσω του θηρίου. Και μίαν εκ των κεφαλών αυτού ως εσφαγμένην εις θανάτων, και η πληγή του θανάτου αυτού ετραπεύθη, και εταυμάστη όλη η γη ο πίσω του θηρίου. Verse 4. Και προσεκίνησαν το δράκοντι, ότι έδωκεν την εξουσίαν το θηρίο, και προσεκίνησαν το θηρίο λέγοντες, της όμοιος το θηρίο, και της δύναται πολεμήσε μετ' αυτού. Και προσεκίνησαν το δράκοντι, ότι έδωκεν την εξουσίαν το θηρίο, και προσεκίνησαν το θηρίο λέγοντες, της όμοιος το θηρίο, και της δύναται πολεμήσε μετ' αυτού. Verse 5. Και εδόθη αυτό στόμα λαλούν μεγάλα, και βλασφημίας, και εδόθη αυτό εξουσία ποιήσε μήνας 42. Και εδόθη αυτό στόμα λαλούν μεγάλα, και βλασφημίας, και εδόθη αυτό εξουσία ποιήσε μήνας 42. 6. Και ήνιξεν το στόμα αυτού εις βλασφημίας προς τον Θεόν, βλασφημίσε το όνομα αυτού, και την σκηνήν αυτού, τους εν το ουρανό σκηνούντας. Και ήνιξεν το στόμα αυτού εις βλασφημίας προς τον Θεόν, βλασφημίσε το όνομα αυτού, και την σκηνήν αυτού, τους εν το ουρανό σκηνούντας. Verse 7. Και εδόθη αυτό ποιήσε πόλεμον μετά των Αγίων, και νικήσε αυτούς, και εδόθη αυτό εξουσία επί πάσαν φύλην, και λαών, και γλώσσαν, και έθνος. Και εδόθη αυτό ποιήσε πόλεμον μετά των Αγίων, και νικήσε αυτούς, και εδόθη αυτό εξουσία επί πάσαν φύλην, και λαών, και γλώσσαν, και έθνος. Verse 8. Και προσκυνήσουσιν αυτον πάντες οι κατοικούντες επί της γης, ου γεγραπτέ το όνομα αυτού εν το βιβλίο της ζωής του αρνίου του εσφαγμένου από καταβολής κόσμου. Και προσκυνήσουσιν αυτον πάντες οι κατοικούντες επί της γης, ου γεγραπτέ το όνομα αυτού εν το βιβλίο της ζωής του αρνίου του εσφαγμένου από καταβολής κόσμου. 9. Ητής έχει ους ακουσάτο. Ητής έχει ους ακουσάτο.
Verse 10. Itis is εχμαλωσίαν υπάγει, itis εν μαχαίρι αποκτανθήνε αυτόν εν μαχαίρι αποκτανθήνε. Ουδέ εστιν η υπομονή και η πίστης των Αγίων. Itis is εχμαλωσίαν υπάγει, itis εν μαχαίρι αποκτανθήνε αυτόν εν μαχαίρι αποκτανθήνε, ουδέ εστιν η υπομονή και η πίστης των Αγίων. 11. Και είδον άλλο θηρίον αναβαίνον εκ της γης, και είχεν κέρατα δύο όμοια αρνείο, και ελάλη ως δράκον. Και είδον άλλο θηρίον αναβαίνον εκ της γης, και είχεν κέρατα δύο όμοια αρνείο, και ελάλη ως δράκον. Verse 12. Και την εξουσίαν του πρώτου θηρίου πάσαν ποιεί ενώπιον αυτού, και ποιεί την γην και τους εν αυτή κατοικούντας, ή να προσκυνήσουσιν το θηρίον το πρώτον, ου ετραπεύθη η πληγή του θανάτου αυτού. Και την εξουσίαν του πρώτου θηρίου πάσαν ποιεί ενώπιον αυτού, και ποιεί την γην και τους εν αυτή κατοικούντας, ή να προσκυνήσουσιν το θηρίον το πρώτον, ου ετραπεύθη η πληγή του θανάτου αυτού. Verse 13. Και ποιεί σημεία μεγάλα, ή να και ποιεί εκ του ουρανού καταβαίνειν εις την γην ενώπιον των ανθρώπων. Και ποιεί σημεία μεγάλα, ή να και ποιεί εκ του ουρανού καταβαίνειν εις την γην ενώπιον των ανθρώπων. Verse 14. Και πλανά τους κατοικούντας επί της γης, δια τα σημεία εδόθη αυτό, ποιήσε ενώπιον του θηρίου, λέγον της κατοικούσιν επί της γης, ποιήσε εικόνα το θηρίο, ως έχει την πληγήν της μαχαίρης και έζησεν. Και πλανά τους κατοικούντας επί της γης, δια τα σημεία εδόθη αυτό, ποιήσε ενώπιον του θηρίου, λέγον της κατοικούσιν επί της γης, ποιήσε εικόνα το θηρίο, ως έχει την πληγήν της μαχαίρης και έζησεν. Verse 15. Και εδόθη αυτό δούνε πνεύμα τη εικόνη του θηρίου, ή να και λαλήσει η εικόν του θηρίου, και ποιήσει ή να όσοι εάν μη προσκυνήσωσιν τη εικόνη του θηρίου αποκτανθώσιν. Και εδόθη αυτό δούνε πνεύμα τη εικόνη του θηρίου, ή να και λαλήσει η εικόν του θηρίου, και ποιήσει ή να όσοι εάν μη προσκυνήσωσιν τη εικόνη του θηρίου αποκτανθώσιν. Verse 16. Και ποιεί πάντας τους μικρούς και τους μεγάλους, και τους πλουσίους και τους πτωχούς, και τους ελευθέρους και τους δούλους, ή να δώσιν αυτής χάραγμα επί της χειρός αυτών της δεξιάς, ή επί το μέτωπον αυτών. Και ποιεί πάντας τους μικρούς και τους μεγάλους, και τους πλουσίους και τους πτωχούς, και τους ελευθερούς και τους δούλους, ή να δώσιν αυτής χάραγμα επί της χειρός αυτών της δεξιάς, ή επί το μέτωπον αυτών. Verse 17. Και ή να μη της δίνεται αγοράσε ή πωλήσε, ή μη ο έχον το χάραγμα το όνομα του θηρίου, ή τον αριθμόν του ονόματος αυτού. Και ή να μη της δίνεται αγοράσε ή πωλήσε, ή μη ο έχον το χάραγμα το όνομα του θηρίου, ή τον αριθμόν του ονόματος αυτού. Verse 18. Ode η σοφία εστιν, ο έχον νουν ψηφισάτο τον αριθμόν του θηρίου, αριθμός γαρ ανθρώπου εστιν,
και ο αριθμός αυτού 666. Ode η σοφία εστιν, ο έχων νουν, ψήφισα τον αριθμόν του θηρίου, αριθμός γαρ ανθρώπου εστιν, και ο αριθμός αυτού 666.